Η μέρα σου έχει μήνυμα, άκουσέ το. Σήμερα η ενέργεια δεν σου ζητά να μείνεις ακίνητος, σου ζητά να αλλάξεις θέση. Όχι από πανικό, όχι από θυμό, όχι για να αποδείξεις κάτι, αλλά γιατί κάτι μέσα σου ξέρει πως δεν χωράς πια στο ίδιο παλιό μοτίβο. Η ημέρα δονείται σε ενέργειες αλλαγής, ελευθερίας και προσωπικής δύναμης, όμως η δύναμη σήμερα δεν φαίνεται με φωνές, φαίνεται με επιλογές. Το οχταράκι φέρνει μπροστά σου θέματα ευθύνης, ορίων, χρημάτων, αξίας και αυτοκυριαρχίας. Το 5 του μήνα σου ζητά κίνηση, ανανέωση, ευελιξία και έξοδο από τη στασιμότητα, και παράλληλα το 1 που φέρει το 2026 θυμίζει πως κάθε νέα αρχή ξεκινά όταν σταματήσεις να περιμένεις άδεια από τους άλλους. Η ημέρα λοιπόν ευνοεί νέες αποφάσεις, κινήσεις που αλλάζουν την πορεία σου, ξεκαθαρίσματα σε οικονομικά ή πρακτικά θέματα, επικοινωνίες με δυναμισμό, αλλαγές σε συνήθειες, πρωτοβουλίες που σε βγάζουν από την αναβολή. Να αποφύγεις την παρόρμηση, την ανάγκη να ελέγξεις τους άλλους, τα μεγάλα λόγια χωρίς πράξη, τις βιαστικές οικονομικές κινήσεις, την αντίδραση μόνο και μόνο επειδή πιέστηκες και την ψευδαίσθηση ότι ελευθερία σημαίνει κάνω ό,τι μου κατέβει. Σήμερα η ελευθερία θέλει ωριμότητα, δεν είναι απόδραση, είναι επιλογή. Ρώτα λοιπόν τον εαυτό σου, πού έχω μείνει από φόβο, πού παριστάνω ότι σκέφτομαι ενώ στην πραγματικότητα αναβάλω, πού ζητώ δύναμη αλλά αποφεύγω την ευθύνη που τη συνοδεύει. Η σημερινή ημέρα λοιπόν μπορεί να φέρει ξαφνικές σκέψεις, μικρές ανατροπές, δυνατές αποφάσεις ή ανάγκη για αλλαγή κατεύθυνσης. Μη φοβηθείς την κίνηση, να φοβηθείς μόνο την κίνηση χωρίς συνείδηση. Σήμερα δεν χρειάζεται να τα ανατρέψεις όλα, χρειάζεται να κάνεις μια καθαρή κίνηση που σου θυμίζει ότι έχεις επιλογή. Και ένα μάντρα της ημέρας που μπορείς να το επικαλεστείς είναι κινούμε με ελευθερία, δύναμη και καθαρή ευθύνη. Σήμερα η ζωή δεν σου λέει απλώς άλλαξε, σου λέει άλλαξε χωρίς να προδώσεις τη δύναμή σου. Είμαι η Ελένη Παπαχρήστου, σύμβουλος προσωπικής ανάπτυξης, και όποιος ενδιαφέρεται για τον αριθμολογικό του χάρτη της αυτογνωσίας, ας επικοινωνήσει με ένα μήνυμα μαζί μου. Κατανόησε καλύτερα τον εαυτό σου και τη διαδρομή σου. Φτιάξε το χάρτη σου. Στείλε μου ένα μήνυμα για να ξεκινήσουμε.